Καλώς ήρθατε στην επανάσταση του YouTube. Το διαδίκτυο έχει αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε και φτιάχνουμε περιεχόμενο. Το YouTube είναι ένας γίγαντας σε αυτόν τον ψηφιακό κόσμο. Είναι μια πλατφόρμα όπου όλοι, με μια ιστορία, μια δεξιότητα ή ένα πάθος, μπορούν να συνδεθούν με κοινό από όλο τον κόσμο. Ξεχάστε τους παραδοσιακούς περιορισμούς των media. Το YouTube σας δίνει τη δύναμη να ελέγχετε την ιστορία σας. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να μοιραστείτε τη μοναδική σας φωνή με τον κόσμο. Είτε είστε επίδοξος σκηνοθέτης, παθιασμένος εκπαιδευτικός ή κωμικός στην καρδιά, το YouTube σας παρέχει τη σκηνή. Δεν αφορά πια μόνο την παρακολούθηση, αλλά τη ενεργή συμμετοχή στη συζήτηση. Αυτός ο οδηγός θα σας εξοπλίσει με τα εργαλεία και τις γνώσεις για να ξεκινήσετε το ταξίδι σας στο YouTube. Το να ξεκινήσετε ένα κανάλι στο YouTube μπορεί να φαίνεται τρομακτικό, αλλά είναι πιο εφικτό από ό,τι νομίζετε. Πρόκειται για το μοίρασμα αυτού που αγαπάτε με τον κόσμο. Αυτό είναι που πραγματικά αγγίζει το κοινό. Αυτός ο οδηγός θα αναλύσει τη διαδικασία σε διαχειρίσιμα βήματα, κάνοντάς την διασκεδαστική και προσιτή σε όλους. Από τη δημιουργία του καναλιού σας έως τη δημιουργία συναρπαστικών βίντεο, θα τα καλύψουμε όλα. Ετοιμαστείτε να απελευθερώσετε τη δημιουργικότητά σας, να συνδεθείτε με άτομα με παρόμοια ενδιαφέροντα και ίσως ακόμη και να εμπνεύσετε άλλους στην πορεία. Η περιπέτειά σας στο YouTube ξεκινά τώρα. Για να ξεκινήσετε ένα κανάλι στο YouTube δεν χρειάζεστε στούντιο του Hollywood. Μπορείτε να ξεκινήσετε με τα βασικά και να αναβαθμίσετε τον εξοπλισμό σας καθώς μεγαλώνετε. Πρώτα απ' όλα, θα χρειαστείτε έναν λογαριασμό Google. Εάν χρησιμοποιείτε Gmail, είστε ήδη έτοιμοι. Στη συνέχεια σκεφτείτε τον εξοπλισμό εγγραφής σας. Ένα smartphone είναι ένα εξαιρετικό σημείο εκκίνησης. Τα σύγχρονα τηλέφωνα διαθέτουν εντυπωσιακές κάμερες ικανές να εγγράψουν βίντεο υψηλής ποιότητας. Εάν αναζητάτε βελτιωμένο ήχο, ένα εξωτερικό μικρόφωνο είναι μια αξιόλογη επένδυση. Ο καθαρός ήχος είναι ζωτικής σημασίας για να διατηρείτε τους θεατές σας αφοσιωμένους. Μην υποτιμάτε τη δύναμη του καλού φωτισμού. Το φυσικό φως είναι ο καλύτερος φίλος σας, αλλά τα οικονομικά kit φωτισμού μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Τέλος, θα χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε εξοπλισμό για να σπέλπισετε. Τώρα που έχετε τα εργαλεία, ήρθε η ώρα να καθορίσετε την εστίαση του καναλιού σας. Τι σας παθιάζει, τι γνώσεις θέλετε να μοιραστείτε. Η ειδικότητά σας είναι απλά το κεντρικό θέμα που θα συνδέει το περιεχόμενό σας. Είτε πρόκειται για gaming, μαγειρική, ταξίδια ή κάτι εντελώς μοναδικό, επιλέξτε μια ειδικότητα που πραγματικά σας συναρπάζει. Η αυθεντικότητα είναι το κλειδί στο YouTube. Οι θεατές μπορούν να εντοπίσουν ένα ψεύτικο από χιλιόμετρα μακριά. Όταν κάνετε καταιγισμό ιδεών, σκεφτείτε το κοινό στόχο σας. Ποιον προσπαθείτε να προσεγγίσετε? Τι είδους περιεχόμενο θα έβρισκαν πολύτιμο ή διασκεδαστικό? Σκεφτείτε τα δυνατά σας σημεία και τα ενδιαφέροντά σας. Τι σας έρχεται φυσικά? Τι σας αρέσει να μιλάτε ή να κάνετε? Θυμηθείτε, το κανάλι σας στο YouTube είναι μια αντανάκλαση του εαυτού σας. Αγκαλιέστε στα μικρότητά σας και αφήστε την προσωπικότητά σας να λάμψει. Ήρθε η ώρα να χτίσετε το σπίτι σας στο YouTube. Μεταβείτε στο YouTube και συνδεθείτε με το λογαριασμό σας Google. Αναζητήστε το εικονίδιο χρήστη στην επάνω δεξιά γωνία. Κάντε κλικ σε αυτό και θα εμφανιστεί ένα αναπτυσσόμενο μενού. Επιλέξτε το κανάλι σας. Καλώς ήρθατε στην αφετηρία. Κάντε κλικ στο δημιουργία καναλιού και είστε στο δρόμο σας. Το YouTube διευκολύνει την έναρξη. Θα σας ζητηθεί να επιλέξετε ένα όνομα καναλιού. Αυτή είναι η διαδικτυακή σας ταυτότητα στο YouTube. Γι' αυτό επιλέξτε σωστά. Επιλέξτε κάτι πιασάρικο, αξέχαστο και σχετικό με το περιεχόμενό σας. Μόλις βρείτε ένα εξαιρετικό όνομα, ήρθε η ώρα για εξατομίκευση. Προσθέστε μια φωτογραφία προφίλ που σας αντιπροσωπεύει εσάς ή την επωνυμία σας. Μια σαφής, περιεκτική περιγραφή καναλιού ενημερώνει τους θεατές για το τι αφορά. Κρατήστε την σύντομη, ενδιαφέρουσα και φροντίστε να συμπεριλάβετε σχετικές λέξεις κλειδιά. Τώρα ας μιλήσουμε για κατηγορίες. Το YouTube προσφέρει μια σειρά κατηγοριών για να βοηθήσει τους θεατές να βρουν το περιεχόμενό σας.
Επιλέξτε την κατηγορία που ταιριάζει καλύτερα στην ειδικότητά σας. Μην φοβάστε να εξερευνήσετε διαφορετικές επιλογές και να δείτε τι ταιριάζει καλύτερα. Η εικόνα καναλιού σας είναι σαν ένα μπάνερ βιτρίνας. Είναι το πρώτο πράγμα που βλέπουν οι θεατές όταν επισκέπτονται το κανάλι σας. Κάντε την ελκυστική και αντιπροσωπευτική της επωνυμίας σας. Σκεφτείτε να χρησιμοποιήσετε εικόνες υψηλής ποιότητας που αντικατοπτρίζουν το περιεχόμενο και το στυλ σας. Λίγη προσπάθεια αρκεί για να δημιουργήσετε ένα κανάλι με επαγγελματική εμφάνιση. Το YouTube σας δίνει τον έλεγχο της προβολής του περιεχομένου σας. Μπορείτε να κάνετε τα βίντεό σας δημόσια, ιδιωτικά ή μη καταχωρημένα. Τα δημόσια βίντεο είναι ορατά σε όλους, ενώ τα ιδιωτικά βίντεο είναι προσβάσιμα μόνο σε εσάς και σε άτομα που επιλέγετε. Τα μη καταχωρημένα βίντεο δεν θα εμφανίζονται στα αποτελέσματα αναζήτησης, αλλά μπορούν να κοινοποιηθούν σε οποιονδήποτε έχει τον σύνδεσμο. Επιλέξτε τη ρύθμιση απορρίτου που ταιριάζει με το επίπεδο άνεσής σας και τον σκοπό κάθε βίντεο. Και αυτό είναι. Δημιουργήσατε με επιτυχία το δικό σας κανάλι στο YouTube. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να γιορτάσετε αυτό το ορόσημο. Είστε πλέον μέλος μιας παγκόσμιας κοινότητας δημιουργών και οι δυνατότητες είναι ατελείωτες. Στην επόμενη ενότητα θα ασχοληθούμε με τη δημιουργία του πρώτου σας βίντεο. Συγχαρητήρια που δημιουργήσατε το κανάλι σας στο YouTube. Τώρα ξεκινάει η διασκέδαση, η δημιουργία του πρώτου σας βίντεο. Θυμηθείτε, δεν χρειάζεστε φανταχτερό εξοπλισμό ή χρόνια εμπειρίας για να ξεκινήσετε. Ξεκινήστε με ό,τι έχετε και αφήστε το πάθος σας να λάμψει. Πάρτε το smartphone ή την κάμερά σας και ας ξεκινήσουμε. Επιλέξτε ένα καλά φωτισμένο χώρο για γύρισμα. Το φυσικό φως είναι φίλος σας. Αυτό δοκιμάστε να τραβήξετε κοντά σε ένα παράθυρο. Εάν χρησιμοποιείτε τεχνητό φως, βεβαιωθείτε ότι είναι φωτεινό και ομοιόμορφο. Τοποθετήστε την κάμερα στο ύψος των ματιών σας και βεβαιωθείτε ότι το φόντο είναι καθαρό και ελκυστικό. Ένα καθαρό και απλό φόντο βοηθά τους θεατές να εστιάσουν σε εσάς και στο μήνυμά σας. Πριν πατήσετε το κουμπί εγγραφής, αφιερώστε λίγο χρόνο για να σχεδιάσετε το βίντεο σας. Σημειώστε τα βασικά σημεία που θέλετε να καλύψετε. Αυτό θα σας βοηθήσει να μείνετε σε καλό δρόμο και να μεταδώσετε ένα σαφές και περιεκτικό μήνυμα. Μην φοβάστε να αφήσετε την προσωπικότητά σας να λάμψει. Οι άνθρωποι συνδέονται με την αυθεντικότητα. Γι' αυτό χαλαρώστε, να είστε ο εαυτός σας και να διασκεδάσετε. Μιλήστε καθαρά και με ενθουσιασμό. Φανταστείτε ότι μιλάτε σε έναν φίλο. Αλληλεπιδράστε με το κοινό σας. Κοιτάξτε την κάμερα και αφήστε το πάθος σας για το θέμα να λάμψει. Μην ανησυχείτε για την τελειότητα. Όλοι κάνουν λάθη, ειδικά όταν ξεκινούν. Το σημαντικό είναι να συνεχίσετε να εξασκήσετε και να βελτιώνεστε με κάθε βίντεο που φτιάχνετε. Μόλις τελειώσετε τα γυρίσματα, ήρθε η ώρα να δουλέψετε τη μαγεία της επεξεργασίας. Μην ανησυχείτε, δεν χρειάζεστε ακριβό λογισμικό. Υπάρχουν πολλές φιλικές προς το χρήστη εφαρμογές επεξεργασίας βίντεο για smartphone και υπολογιστές. Κόψτε τυχόν περιττά πλάνα στην αρχή ή στο τέλος του βίντεο σας. Αφαιρέστε τυχόν μεγάλες παύσεις ή λάθη. Κρατήστε το βίντεο σας συνοπτικό και ενδιαφέρον. Προσθέστε μεταβάσεις για να εξομαλύνετε τη ροή μεταξύ των κλιπ. Απλές κοπές ή ξεθοριάσματα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Πειραματιστείτε με διαφορετικές μεταβάσεις για να βρείτε τι ταιριάζει καλύτερα στο βίντεο σας. Σκεφτείτε να προσθέσετε μουσική υποβάθρου για να ενισχύσετε τη διάθεση και να δημιουργήσετε μια πιο καθηλωτική εμπειρία. Επιλέξτε μουσική χωρίς πνευματικά δικαιώματα ή εξερευνήστε επιλογές Creative Commons για να αποφύγετε προβλήματα πνευματικών δικαιωμάτων. Θυμηθείτε, η επεξεργασία βίντεο είναι μια μορφή τέχνης. Παίξτε με διαφορετικά εργαλεία και τεχνικές. Το πιο σημαντικό, διασκεδάστε και να είστε δημιουργικοί. Το αριστούργημά σας ολοκληρώθηκε. Τώρα, ας το ετοιμάσουμε για τον ντεμπούτο του στο YouTube. Ένας εξαιρετικός τίτλος είναι ζωτικής σημασίας για την προσέλκυση θεατών. Επιλέξτε έναν τίτλο που αντικατοπτρίζει με ακρίβεια το περιεχόμενο του βίντεο σας και περιλαμβάνει σχετικές λέξεις κλειδιά.
Σκεφτείτε τι θα μπορούσαν να αναζητήσουν οι άνθρωποι στο YouTube για να βρουν το βίντεο σας. Στη συνέχεια, γράψτε μια συναρπαστική περιγραφή που παρέχει περισσότερες πληροφορίες για το βίντεο σας. Χρησιμοποιήστε λέξεις κλειδιά φυσικά σε όλη την περιγραφή σας. Μην ξεχνάτε τις ετικέτες. Οι ετικέτες βοηθούν στην κατηγοριοποίηση του βίντεο σας και διευκολύνουν τους χρήστες να το βρουν. Χρησιμοποιήστε ένα μείγμα γενικών και συγκεκριμένων ετικετών που σχετίζονται με το περιεχόμενό σας. Μια σαγηνευτική μικρογραφία είναι απαραίτητη για να τραβήξετε την προσοχή. Επιλέξτε μια εντυπωσιακή εικόνα από το βίντεο σας ή δημιουργήστε μια προσαρμοσμένη μικρογραφία που αντιπροσωπεύει με ακρίβεια το περιεχόμενό σας. Ενότητα δεύτερη, μοιραστείτε τη δημιουργία σας. Ήρθε η ώρα να ανεβάσετε το βίντεο σας στο YouTube. Μεταβείτε στο κανάλι σας στο YouTube και κάντε κλικ στο κουμπί «Μεταφόρτωση βίντεο». Επιλέξτε το αρχείο βίντεο από τον υπολογιστή σας και αφήστε το YouTube να κάνει τα μαγικά του. Ενώ το βίντεο σας μεταφορτώνεται, μπορείτε να ρυθμίσετε τις ρυθμίσεις του. Επιλέξτε μια ρύθμιση απορρίτου που ταιριάζει στις προτιμήσεις σας. Επιλέξτε την κατάλληλη κατηγορία για το βίντεο σας. Προσθέστε τυχόν τελικά εικονίδια ή κάρτες για να προωθήσετε τα άλλα βίντεο ή το κανάλι σας. Μόλις μείνετε ικανοποιημένοι με τα πάντα, πατήστε το κουμπί «Δημοσίευση» και μοιραστείτε τη δημιουργία σας με τον κόσμο. Συγχαρητήρια! Μεταφορτώσατε με επιτυχία το πρώτο σας βίντεο στο YouTube. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να γιορτάσετε το κατόρθωμά σας. Κάνατε το πρώτο σας βήμα στο συναρπαστικό κόσμο της δημιουργίας περιεχομένου στο YouTube. Αλλά το ταξίδι σας δεν τελειώνει εκεί. Στην επόμενη ενότητα θα εξερευνήσουμε αποτελεσματικές στρατηγικές για την προώθηση του καναλιού σας και την προσέγγιση ενός ευρύτερου κοινού. Ετοιμαστείτε να αναπτύξετε την κοινότητά σας και να μοιραστείτε το πάθος σας με τον κόσμο. Ενότητα πρώτη, διαδώστε το. Συγχαρητήρια που ανεβάσατε το πρώτο σας βίντεο. Τώρα, ας κάνουμε τους ανθρώπους να το παρακολουθήσουν. Η προώθηση του καναλιού σας είναι απαραίτητη για να προσεγγίσετε ένα ευρύτερο κοινό. Σκεφτείτε το σαν να διαδίδετε τα νέα για το φοβερό σας περιεχόμενο. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι ο καλύτερος φίλος σας. Μοιραστείτε το βίντεό σας σε όλες τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Δημιουργήστε ελκυστικές λεζάντες που προσελκύουν τους χρήστες να κάνουν κλικ και να παρακολουθήσουν. Μην φοβάστε να ζητήσετε από τους φίλους και την οικογένειά σας να μοιραστούν και αυτοί το βίντεό σας. Αλληλεπιδράστε με τους θεατές σας στην ενότητα σχολείων. Απαντήστε σε ερωτήσεις, αναγνωρίστε τα σχόλια και καλλιεργήστε ένα αίσθημα κοινότητας. Ενότητα δεύτερη. Αλληλεπίδραση και ανάπτυξη. Η συνεργασία είναι το κλειδί στο YouTube. Επικοινωνήστε με άλλους YouTubers στην ειδικότητά σας και προτείνετε συνεργασίες. Οι εμφανίσεις σε κανάλια άλλων δημιουργών μπορούν να παρουσιάσουν το περιεχόμενό σας σε νέο κοινό. Σκεφτείτε να τρέξετε διαγωνισμούς ή να κάνετε κληρώσεις για να δημιουργήσετε ενθουσιασμό και να προσελκύσετε νέους συνδρομητές. Οι άνθρωποι λατρεύουν τα δωρεάν πράγματα. Προσφέρετε κάτι πολύτιμο, όπως ένα προϊόν που σχετίζεται με την ειδικότητά σας ή μια αναφορά στο κανάλι σας. Να είστε υπομονετικοί και επίμονοι. Η ανάπτυξη ενός καναλιού στο YouTube απαιτεί χρόνο και προσπάθεια. Μην απογοητεύεστε αν δεν δείτε αποτελέσματα από τη μια μέρα στην άλλη. Συνεχίστε να δημιουργείτε περιεχόμενο υψηλής ποιότητας, να προωθείτε το κανάλι σας και να αλληλεπιδράτε με τους θεατές σας. Το κοινό σας θα αυξηθεί οργανικά με την πάροδο του χρόνου. Θυμηθείτε, η οικοδόμηση ενός επιτυχημένου καναλιού στο YouTube είναι μαραθώνιος, όχι sprint. Μείνετε αφοσιωμένοι, συνεχίστε να μαθαίνετε και το πιο σημαντικό, διασκεδάστε στην πορεία. Ενότητα πρώτη, το ταξίδι σας στο YouTube ξεκινά τώρα. Συγχαρητήρια! Είστε πλέον εξοπλισμένοι με τις γνώσεις και τα εργαλεία για να κατακτήσετε τον κόσμο του YouTube. Θυμηθείτε, η οικοδόμηση ενός επιτυχημένου καναλιού απαιτεί χρόνο, προσπάθεια και πολύ πάθος. Μην φοβάστε να πειραματιστείτε, να μάθετε από τα λάθη σας και το πιο σημαντικό, να μείνετε πιστοί στον εαυτό σας. Η μοναδική σας φωνή αξίζει να ακουστεί. Η δημιουργικότητά σας έχει τη δύναμη να εμπνεύσει άλλους. Ο κόσμος του YouTube σας περιμένει.
Προχωρήστε, δημιουργήστε εκπληκτικό περιεχόμενο και μοιραστείτε το πάθος σας με τον κόσμο. Το ταξίδι σας στο YouTube ξεκινά τώρα. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου, είναι τζάμπα, και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι άλλο θα θέλατε να ανεβάσω σχετικά με αυτό το θέμα.